Από ό,τι φαίνεται, ο Θωμάς Δελιόπουλος είδε πολύ μπροστά, παράτησε τα πάντα στην Ελλάδα, έφυγε για Μελβούρνη. Θωμά, καλημέρα, μου επιτρέπεις τον ενικό, επιχειρηματίας του Γυράδικου, καλημέρα, ενώ στα σκαριά βρίσκεται και το Μύκονος. Το εντυπωσιακό όμως ξεκινά από το αντικείμενο, Θωμά, που είχε στην Ελλάδα. Καμία σχέση. Καλησπέρα μας από το καλημέρα, το καλημέρα σουβλάκι στη Μελβούρνη, το στέκι των καλοφαγάδων και όχι μόνο. Τι ακριβώς έκανες στην Ελλάδα, παιδί μου? Ξεκίνησες εδώ από αλλού, κατέληξες στην άλλη άκρη του πλανήτη σε κάτι άλλο. Ποτέ δεν ξέρεις τι σου επιφυλάσσει το μέλλον. Αυτό είναι πάρα πολύ σωστό. Να καταγραφεί στα πρακτικά. Πρώην στρατιωτικός, εξ-εθελοντών, εθελοντής στρατιωτικός, μάγειρας στην ειδικότητα και ξαφνικά βρεθήκαμε Αυστραλία να έχουμε το πιο δημοφιλές σουβλατζίδικο. Πώς την πήρες αυτή την απόφαση και γιατί? Δεν ήταν εύκολη η απόφαση, ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Η απόφασή μου πάρθηκε με δυσκολία, θα έλεγα. Το 2010, όταν ξεκίνησε η οικονομική κρίση στην πατρίδα μας, ήμουνα πάρα πολύ ανήσυχος όσον αφορά το μέλλον του παιδιού μου και γενικότερα της δικής μας οικογενειακής κατάστασης. Άρα εκεί έχετε πάει οικογενειακώς? Βεβαίως. Με τη σύζυγο και το γιο μου έχουμε έρθει εδώ. Η οποία σύζυγός μου και ο γιος μου είναι Αυστραλοί υπήκοοι και αυτή ήταν η αφορμή για να έρθουμε στην Αυστραλία. Και από ό,τι καταλαβαίνουμε, τα πράγματα πάνε πολύ καλά. Ετοιμάζεται και το Μύκονος τώρα. Καλά τα είπα στην αρχή? Είναι έτοιμο. Είναι έτοιμο το Μύκονος. Περιμέναμε κάποιες άδειες, οι οποίες ανακοινώθηκε από το Council, όπως είναι από το Δημαρχείο, το εδώ, ότι τις έχουμε πάρει τις άδειες την περασμένη Δευτέρα. Το μαγαζί είναι έτοιμο. Έχουμε κάνει τα πρώτα δοκιμαστικά. Οι γευστικές μας προτάσεις είναι πολύ καλές από ό,τι μας είπαν οι πελάτες μας και πάμε δυνατά. Φαντάζομαι ότι θα έχετε πάρα πολλούς Έλληνες πελάτες, Μελβούρνη, σουβλάκι, εντάξει. Από εκεί και πέρα. 500.000 Έλληνες. Από εκεί και πέρα, στους υπόλοιπους, τους ξένους, τους έχετε κάνει, που επίσης θα το γνωρίζουν το σουβλάκι, τους έχετε κάνει όμως να το βάλουν κανονικά στη διατροφή τους? Βασικά δυσκολευτήκαμε πάρα πολύ, γιατί έχουμε λανσάρει το γύρο το χοιρινό, έχουμε τα καλαμάκια μας, τα σουβλάκια, τα χοιρινά. Ήταν μια καινούργια πρόταση, ένα καινούργιο περιβάλλον, από ό,τι βλέπετε και πίσω μου. Είναι μοντέρνο περιβάλλον με γεύσεις χωριάτικες, καταλαβαίνετε. Ήταν λίγο δύσκολο, γιατί στη συνείδηση των Αυστραλών κυριαρχεί το αρνί ως γύρος. Μάλιστα. Είχαμε πολύ κόπο πάνω σε αυτό, αλλά τους έχουμε μάθει. Αυτή τη στιγμή έχουμε 50%, το πελατολόγιο μας είναι 50% Έλληνες, είναι γύρω στο 20% Ασιάτες και οι υπόλοιποι είναι Αυστραλοί. Μπράβο σας. Καλή συνέχεια, Θωμά. Να είστε καλά, να τα καταφέρνετε και εσύ και η οικογένειά σου. Να είσαι καλά. Ό,τι καλύτερο. Πολλούς χαιρετισμούς, καλησπέρες στη Μελβούρνη.